Γεια σας, σήμερα εμείς κληρώνουμε το Barbie κινητό ιατρείο. Ασθενοφόρο! Ένα υπέροχο παιχνίδι με αληθινούς ήχους και φωτάκια ασθενοφόρου που ανοίγει και γίνεται ένα τεράστιο κινητό ιατρείο για τη γιατρούλα μας, την Barbie, την καλή μας γιατρίνα, και όλα τα παιδιά θέλουν να συμμετάσχουν, όμως θα βρούμε ένα νικητή σήμερα. Ναι, παιδιά, λίγο αργήσαμε να κάνουμε το διαγωνισμό, σε ευχαριστώ. Ωραία, αργήσαμε, αλλά ήρθε η ώρα αυτή τη στιγμή. Είμαστε στο YouTube Random Comment Picker και τώρα μαζεύουμε τα σχόλια να βρούμε ένα παιδάκι που θα κερδίσει δώρα από εμάς, δώρα από την Αριάδνη, ένα κινητό για 3 ασθενοφόρο της Barbie, ένα πολύ φοβερό παιχνίδι, και βλέπουμε ότι έχουμε 1858 σχόλια, πολλά παιδάκια συμμετάσχουν. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, παιδιά, και σας ευχόμαστε πολύ. Καλή τύχη σε όλους. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Ραφ, ραφ. Ραφ, ραφ. Συμμετέχω όμως, ραφ, ραφ. Ραφ. Πάμε να δούμε αν έχεις κάνει εγγραφή στο Ariadne Star. Στην Ariadne Star. Artemis Star βρήκαμε και την Ariadne Star. Ραφ, ραφ, συγχαρητήρια και έτσι σε ένα υπέροχο παιχνίδι. Συγχαρητήρια. Κάτω από το σχόλιο σου θα σου γράψουμε το δικό μας σχόλιο, που θα σου πούμε ακριβώς τι πρέπει να κάνεις να παραλάβεις τον δώρο εντελώς δωρεάν στο σπίτι σου. Παιδιά, αν σας αρέσει το βιντεάκι μου σήμερα, μην ξεχάσετε να βάλετε like και να γραφτείτε στο κανάλι Ariadne Star. Σας στέλνω πολλά φιλιά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!